προσωπικός αριθμός, όπως είπαμε, είναι το PIN. Έτσι το ονομάζουν κιόλας στα αγγλικά, όταν ενημερώνει η κυβέρνηση για το μεσοπρόθεσμο, το εξωτερικό, για το πόσο καλά προχωράει. Personal Identification Number, προσωπικός αριθμός ταυτοποίησης. Γιατί οι τράπεζες μας βάζουν να αλλάζουμε το PIN κάθε τρίμηνο για λόγους ασφαλείας? Και αυτό το PIN να είναι μόνιμο, ακόμη και αν χάσουμε την ταυτότητα, όπως είπε ο Σπύρος. Μήπως λοιπόν γιατί θέλουν να δημιουργήσουν ένα σύστημα που εν τη γενέση του έχει μια τεράστια αδυναμία και μόλις αυτό το κλείσει το σύστημα και ανακύψουν οι τεράστιες αδυναμίες, να πρέπει να μας δώσουν την επόμενη λύση? Πέρα από αυτό, η ταυτότητα είναι και ηλεκτρονική ανέπαφη. Και μπορεί να δίνουμε τα στοιχεία μας ανέπαφα, χωρίς δηλαδή να φύγει η ταυτότητα από τα χέρια μας, αλλά με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, ένας με έναν αναγνώστη μπορεί ανέπαφα να υποκλέψει τα στοιχεία μας. Το βλέπουμε να συμβαίνει καθημερινά. Ο τζίρος του ηλεκτρονικού εγκλήματος είναι εκατοντάδες εκατομμύρια ετησίως. Και άμα θα σου πάρουν τα λεφτά από την τράπεζα, πάει και έρχεται. Μπορείς να βρεις την άκρη. Εάν σου πάρουν τα δεδομένα σου, εάν κάποιος αρχίσει να κυκλοφορεί με την ταυτότητά σου στη Γαλλία και παίρνει δάνεια, στη Βενεζουέλα και κάνει εμπόριο όπλων, στην Κολομβία και κλείνει ξενοδοχεία και πάει λέγοντας, άντε να αποδείξεις ότι δεν είσαι ελέφαντας.